προχωρήσουμε για να προλάβουμε τον χρόνο. Λοιπόν, κυρίες και κύριοι συνάδελφοι, θα ήθελα να ξέρω ότι ο καιρός είναι πολύ μεγάλη πρόκληση και το μέρος εδώ, αλλά πρέπει να προχωρήσουμε για να τελειώσουμε κατά το δυνατόν στην ώρα μας, για να επακολουθήσει μετά και το γεύμα που έχουμε προγραμματίσει. Λοιπόν, ήθελα να παρουσιάσω την επόμενη ομιλήτρια, είναι η επίκουρη καθηγήτρια κυρία Ελένη Μπίλη, η οποία θα συζητήσει μαζί μας το θέμα των πολυκυστικών οθικών, κάτι που είναι και συχνό, όλοι βλέπουμε στο ιατρείο μας, και πολύ ενδιαφέρον, και θα μιλήσει για το πώς βάζουμε τη διάγνωση και πώς αντιμετωπίζουμε τις πολυκυστικές οθήκες. Κυρία Μπίλη, παρακαλώ. Έτσι λοιπόν, με τη σειρά μου και εγώ θα ήθελα να σας ευχαριστήσω για τη σημερινή παρουσία σας εδώ και θα πάμε σε ένα θέμα που, όπως είπε και ο καθηγητής κ. Σταρλατζής, είναι καθημερινό θέμα που ο γυναικολόγος συναντά στο ιατρείο του. Άρα οι πληροφορίες που θα δούμε σήμερα εδώ είναι χρήσιμες σε όλους μας. Η συχνότητα του συνδρόμου των πολυκυστικών οθικών στο γενικό πληθυσμό, μόνο αν μπορείτε παράκληση λίγο ησυχία, γιατί πρέπει να φωνάζω πάρα πολύ για να ακούω όμως εκεί, λίγο ησυχία, είναι 5 με 10% σε γυναίκες αναπαραγωγικής ηλικίας. Το σύνδρομο των πολυκυστικών οθικών φημίζεται ότι έχει ετερογένεια στην κλινική του εικόνα. Καμία δηλαδή σχεδόν ασθενής δεν είναι παρόμοια εντελώς στην κλινική εικόνα με την άλλη. Και σε αυτό ενέχεται η παθοφυσιολογία, στην οποία εμπλέκονται πολλοί παράγοντες, και όπου εμπλέκονται πολλοί παράγοντες δεν υπάρχει ένας σαφής ορισμός. Άρα και ο ορισμός είναι γενικά ένα πεδίο διαφωνιών τα τελευταία αρκετά χρόνια. Συχνά χαρακτηριστικά είναι η ανωθυλακιορυξία, ο υπερανδρογονισμός κλινικός ή βιοχημικός και η παχυσαρκία αρκετά συχνά. Υπάρχει γενετική βάση στο σύνδρομο πολυκυστικών οθικών. Μέχρι πρόσφατα είχαν βρεθεί 3 γονίδια τα οποία ενοχοποιούνταν γι' αυτό και ναι, έχει βρεθεί ότι υπάρχει τύπος κληρονομικότητας, όχι σαφώς διευκρινισμένος, πιθανά είναι αυτοσωματικός κυρίαρχος χαρακτήρας και υπάρχουν οικογένειες, τις οποίες πολύ συχνά και στα ιατρεία μας το βλέπουμε, ότι αναφέρει η κοπέλα του και η μητέρα της είχε παρόμοιες δυσκολίες όσον αφορά τον κύκλο, την αραιά περίοδο, τελικά κατάφερε, συνέλαβε. Κάποια ιστορικά στοιχεία θα τα περάσουμε επί τροχάδιν. Αυτό που έχει ενδιαφέρον είναι ότι οι Stein-Leventhal το 1935 κάναν την πρώτη ιστολογική περιγραφή από πτώματα γυναικών τα οποία νεκροτομούσαν και είχαν βρει ότι κάποιες γυναίκες είχαν αύξηση του στρώματος, πάχυνση του ινόδου χιτώνα, πολλαπλά κυστικά οθυλάκια. Και ήταν η πρώτη περιγραφή του συνδρόμου που μέχρι και τα δικά μου φοιτητικά χρόνια ακόμη δεν τις λέγαμε πολυκυστικές οθήκες, αλλά τις λέγαμε σύνδρομο Stein-Leventhal. Τα πιο πρόσφατα ιστοπαθολογικά κριτήρια είναι τα άτριτα οθυλάκια τα οποία υπάρχουν στις οθήκες αυτές, η υπερτροφία οχρονοποίηση της στιβάδας των κυτάρων της εσωθήκης, πεπαχημένος συνόδης χιτώνας και αναγνώριση των κιστιδίων ως οθυλάκια και όχι ως κίστης. Και αυτό είναι ένα συχνό λάθος που κάνουμε, όχι βέβαια οι γυναικολόγοι, αλλά οι ασθενείς τουλάχιστον, μιλάνε για τα οθυλάκια από τα οποία βρίσκουμε τα μικρά αυτά οθυλάκια ότι είναι κίστης. Δεν είναι κίστης, μπορεί εν δυνάμει να γίνουν κίστης εάν συντρέχουν όλοι αυτοί οι παράγοντες που θα οδηγήσουν στη δημιουργία της κίστης, αλλά είναι οθυλάκια τα οποία βρίσκονται σε στάδιο αρέστη, έχουν δηλαδή σταματήσει να αναπτύσσονται. Αν γίνει δηλαδή διατομή του οθυλακίου θα βρεθεί μέσα ο άριο, άρα δεν μιλάμε για κιστή, δεν μιλάμε για κίστης. Εδώ έβαλα κάποια εικόνα, δεν είναι και η καλύτερη που είχα, περιφερικά διτεταγμένα σε υπέρηχο κολπικό τα οθυλάκια και εδώ είναι από παλιό παθολογανατομικό παρασκεύασμα, γιατί σήμερα λίγο δύσκολα θα δούμε τέτοιο παρασκεύασμα, με την έννοια ότι απαγορεύεται αυστηρά να κάνουμε χειρουργική επέμβαση, τουλάχιστον να αφαιρούμε πολυκυστικές οθήκες.
Εδώ είναι μια διαφάνεια όπου μπορούμε επιτροχάδι να δούμε τις πολλές πλευρές του συνδρόμου πολικιστικών οθικών, σημεία και συμπτώματα, υπαχυσαρκία, διαταραχές περίοδου, υπερανδρογονισμός, υπογονιμότητα. Κάποιες από αυτές όμως, ένα 20% μπορεί να έχουν πολικιστικές οθήκες και να είναι χωρίς συμπτώματα. Και φυσικά εδώ είναι οι ορμόνες που μπορεί να διεπηρεαστούν. Θα τα δούμε λίγο πιο αναλυτικά κάτω, οπότε δεν επιμένω εδώ. Γίναν προσπάθειες κοινής ονοματοδοσίας για να μπορούν να συνεννοούνται οι όλοι μεταξύ τους, κυρίως όμως να μπορούν να χαραχθούν πρωτόκολλα και να γίνουν επιστημονικές εργασίες από τις οποίες μπορεί κανείς να βγάλει συμπέρασμα. Εάν λοιπόν χρησιμοποιούμε διαφορετικά κριτήρια όταν βάζουμε σε κάποιες εργασίες το τι είναι πολικιστικές οθήκες, τι είναι σύνδρομο πολικιστικών οθικών, σαφώς τα συμπεράσματα που κάθε φορά θα βγαίνουν θα είναι διαφορετικά και δεν βοηθούν σίγουρα κανέναν. Άρα μία πρώτη προσπάθεια συνολική έγινε στις ΗΠΑ με το 1990, όπου εδώ όμως όπως όλοι βλέπουμε, ενώ υπάρχει το κριτήριο του υπερανδρογονισμού είτε κλινικού είτε βιοχημικού, υπάρχει η οθικική δυσλειτουργία με άνωθελοκυριοκτικούς κύκλους. Βλέπουμε ότι εδώ λείπει η μορφολογία των οθικών, που για μας τους γυναικολόγους τουλάχιστον νομίζω ότι είναι κάτι πολύ βασικό και έχουμε συνδέσει λίγο ή πολύ το σύνδρομο των πολικιστικών οθικών με αντίστοιχη μορφολογία στον υπέρηχο. Για αυτό όμως, αυτά όμως τα κριτήρια δεν παίρναν υπόψη τους την οθικική μορφολογία και βέβαια απαιτούσαν τον αποκλεισμό άλλων αιτίων που προσομοίαζαν των πολικιστικών οθικών. Μια δεύτερη πιο ολοκληρωμένη προσπάθεια που ήταν και ενδοκρινολόγοι, γυναικολόγοι, άτομα τα οποία είχαν χρόνια εντρυφήσει στην έρευνα των πολικιστικών οθικών, έδωσαν μια πιο ολοκληρωμένη εικόνα, κριτήρια για τις πολικιστικές οθήκες και θα έπρεπε οι ασθενείς, για να ονομάζεται ότι έχει σύνδρομο πολικιστικών οθικών, να έχει και τα τρία από τα κριτήρια αυτά, δηλαδή άνωθελοκυριοξία, κλινικά ή βιοχημικά σημεία υπερανδρογονισμού και πολικιστικές οθήκες στον υπέρηχο. Και φυσικά να γίνει διαφορική διάγνωση, αποκλεισμός άλλων αιτίων. Δηλαδή, οι πολικιστικές οθήκες εν μέρη είναι και μία νόσος που εξ αποκλεισμού βγαίνει. Αφού θα τα δούμε λίγο πιο αναλυτικά κάτω, οπότε δεν επιμένω ούτε σε αυτό. Εδώ λοιπόν βλέπουμε ότι για πρώτη φορά στο Ρότερνταμ μπαίνει η εικόνα των πολικιστικών οθικών στον υπέρηχο και εφόσον, αν θα ξαναπάω λίγο πάνω, βλέπουμε ότι συνδυασμός, εφόσον μπορούν να μπουν δύο από τα τρία, προκύπτουν και διάφοροι υποφαινότυποι πλέον με τον νέο αυτό διαχωρισμό, άρα δημιουργούνται οι υποφαινότυποι αυτοί. Η γυναίκα δηλαδή η οποία θα έχει αυξημένα ανδρογόνα δεν θα έχει ορυξία και θα έχει εικόνα πολικιστικών οθικών. Η γυναίκα η οποία θα έχει ανδρογόνα ανεβασμένα και θα έχει όχι οθυλακή ορυξία είναι άλλος τύπος. Αυξημένα ανδρογόνα και πολικιστικές οθήκες στον υπέρηχο με κανονική εμεινορυσία. Και η γυναίκα η οποία δεν θα κάνει ορυξία και θα έχει πολικιστικές οθήκες αλλά θα έχει φυσιολογικά ανδρογόνα. Εδώ φυσικά οι ενδοκρινολόγοι έχουν το μείζον πρόβλημα, γιατί για τους ενδοκρινολόγους δεν μπορεί να υπάρξει σύνδρομο πολικιστικών οθικών χωρίς ανεβασμένα ανδρογόνα. Πάντως, χρησιμοποιώντας τους υποφαινότυπους των κριτηρίων του Ρότερνταμ, που προκύπτουν τα κριτήρια του Ρότερνταμ, έχει αυξηθεί κατά τη αρκετά σημαντικά ο αριθμός των γυναικών που διαγνώσκονται με πολικιστικές οθήκες. Εδώ το έβαλα λίγο σχηματικά για να μπορούμε να τα δούμε πώς αλληλοκαλύπτονται οι τέσσερις αυτοί τύποι. Έτσι λοιπόν οι ενδοκρινολόγοι διακηρύσσοντας ή διατρανώντας την αντίθεσή τους μόνο λίγο με το Ρότερνταμ κάναν ξανά ένα meeting το 2006 όπου πρέπει οπωσδήποτε να υπάρχει υπερανδρογονισμός κλινικός ή βιοχημικός και είτε να έχει η γυναίκα οθικική δυσλειτουργία, δηλαδή αραιά περίοδο, ή να έχει μορφολογία πολικιστικών οθικών στον υπέρηχο. Και σε ένα νέο meeting που είχαν πάλι η ενδοκρινολογική εταιρεία που ασχολείται με τα ανδρογόνα και τις πολικιστικές οθήκες, πάλι κάτι παρόμοιο, τονίζοντας πάντα την παρουσία του υπερανδρογονισμού στις γυναίκες αυτές.
Εδώ μια μικρή συμβολή και εμείς από το τμήμα μας δημοσιεύσαμε πρόσφατα μία εργασία όπου βρήκαμε ότι ο συνδυασμός του όγκου των οθικών και της περιμέτρου των οθικών είχε μεγάλη διαγνωστική αξία όσον αφορά την ανίχνευση περιστατικών με πολικιστικές οθήκες συγκριτικά με το προστατικό αντιγόνο, γιατί το προστατικό αντιγόνο για ένα χρονικό διάστημα προσπάθησε να γίνει διαγνωστικό κριτήριο για πολικιστικές οθήκες. Δεν έγινε τελικά, αλλά συγκριτικά εμείς βρήκαμε ότι τα υπερηχογραφικά αυτά ευρήματα μέσα από ένα τύπο που έχουμε δημιουργήσει ανίχνευαν πολύ καλά, με μεγάλη ακρίβεια, τις γυναίκες με πολικιστικές οθήκες. Πηγαίνοντας λίγο πιο αναλυτικά τώρα στα κρατήρια του Ρότερνταμ, βλέπουμε ότι εάν η γυναίκα δεν κάνει οθυλακιορυξία, τι θα προκύψει, όπως όλοι ξέρουμε, διαταραχές ημινορρησίας. Είτε με τη μορφή της αμινόριας, μονοφασικός κύκλος, είτε με τη μορφή της ολιγομινόριας. Εδώ μιλάμε ολιγομινόρια όχι στο ποσό του αίματος, αλλά ως προς το κύκλο πάνω από 35 ημέρες, ή λειτουργικές μητρορραγίες, διότι δεν φτάνουν τα ιστρογόνα που υπάρχουν να καλύψουν το πάχος του ενδομητρίου σε εκείνο το συγκεκριμένο πάχος, σπάει το ενδομήτριο και δίνει αιμορραγίες εκ διαφυγής και όχι εξ αποσύρσεως, όπως είναι όταν υφίσταται δράση προγεστερόνης. Και φυσικά, αν δεν έχει γυναίκα ορυξία, τι συμβαίνει? Έχει μεγάλη πιθανότητα να είναι υπογόνιμη. Ο υπερανδρογονισμός το δεχόμαστε είτε έχει κλινικά σημεία, είτε έχει υπερανδρογονεμία στο αίμα. Τα κλινικά σημεία έχουμε την καμπύλη Ferryman-Galway, αν θυμάμαι καλά, την οποία και εμείς την έχουμε στα εξωτερικά ιατρία, γιατί ποτέ δεν μπορούμε να απομνημονεύσουμε απ' έξω όλα τα στάδια ακριβώς πώς τα έχει. Και φυσικά ο κλινικός υπερανδρογονισμός μπορεί να προκαλέσει δασιτρεχισμό, ακμή και ανδρικού τύπου ολοπικία στη γυναίκα. Και αυτό που μας ενδιαφέρει βέβαια κυρίως και μετράμε είναι, εδώ λέω η ελεύθερη τεστοστερόνη, αλλά η ελεύθερη τεστοστερόνη είναι λίγο δύσκολο να μετρηθεί στα εργαστήρια. Είναι ακριβή μέθοδος και είναι δύσκολο να μετρηθεί. Άρα εδώ θέλω να το διορθώσουμε και να πούμε κυρίως ολικής τεστοστερόνης, γιατί η ελεύθερη είναι το 3% μόνο και είναι δύσκολη και ακριβή μέθοδος να προσδιορίσει. Η μέθοδος είναι δύσκολη. Κάποια κλασικά σημεία, κάποιες κλασικές εικόνες εδώ, με μελανίζουσα κάνθωση και κοπέλα η οποία έχει έντονο δασιτρεχισμό στις παριές, ανδρικού τύπου ολοπεκία, ακμή, όπως μπορούμε καλά να δούμε. Θα ήθελα λίγο να τονίσω ένα μόνο θέμα που αφορά τον υπερανδρογονισμό. Υπάρχουν πολύ αντικρουόμενα, ακόμη δεν υπάρχουν οι καμπύλες που θα πρέπει κανείς να παίρνει υπόψη. Δηλαδή είναι αλλιώς να ονομάζουμε αυξημένα ανδρογόνα σε ένα κοριτσάκι το οποίο είναι 15, 16, 17 ετών, γιατί εκεί τα ανδρογόνα φυσιολογικά είναι αυξημένα, ενώ σε μια γυναίκα μεγαλύτερης ηλικίας 30, 35, 40 και 50 ετών τα ανδρογόνα φυσιολογικά έχουν πέσει. Άρα όταν θα βάλουμε μια διάγνωση σε ένα κοριτσάκι πολικιστικές οθήκες, θα πρέπει σαφώς να έχουμε τα νορμογράμματα που αφορούν τις τιμές των ανδρογόνων για τη συγκεκριμένη ηλικία. Γιατί εφόσον είναι ανεβασμένα τα ανδρογόνα φυσιολογικά σε νέα κοριτσάκια, κινδυνεύουμε να κάνουμε υπερδιάγνωση του συνδρόμου πολικιστικών οθικών. Ας μην ξεχνούμε δε ότι τα νέα κοριτσάκια από φύση τους έχουν πολλά οθυλάκια στις οθήκες και αν δεν είμαστε ευαισθητοποιημένοι ως προς την κατανομή αυτών των οθυλακίων, μπορούμε να βάλουμε εύκολα τη διάγνωση, ενώ πραγματικά δεν έχουν πρόβλημα τα άτομα αυτά της εφηβικής ηλικίας. Άρα αποφεύγουμε να είμαστε τόσο κατηγορηματικοί ως προς την διάγνωση των πολικιστικών οθικών στην εφηβική ηλικία. Εδώ έγινε μια προσπάθεια να έχουμε το free androgen, δείκτης ελεύθερων ανδρογόνων, όπου έμπαινε πάνω η ολική τεστοστερόνη στον αριθμητή, στον παρονομαστή η γλομπουλίνη, η τσφαιρίνη που δεσμεύει την τεστοστερόνη, τις ορμόνες του φύλου, και αυτό το πολλαπλασιάζαμε επί 100. Έτσι λοιπόν, ο δείκτης αυτός πρακτικά δεν έχει μονάδες, είναι ένας δείκτης, ένα σκέτο νούμερο. Στις γυναίκες πούμε ένα νούμερο τέτοιο είναι το 7, που είναι φυσιολογικό, στους άντρες είναι φυσιολογικό από 30 έως 50, αλλά τελικά μέσα από την κλινική πράξη βρέθηκε ότι ο δείκτης των ελεύθερων ανδρογόνων, σε όσες μελέτες και να μπήκε σαν παράμετρος, δεν φάνηκε ότι βοηθάει περισσότερο από ότι η ολική τεστοστερόνη ή η μέτρηση των άλλων ανδρογόνων όπως η Δ4 ανδροστερόνη
και τα άλλα ανδρογόνα. Αυτό είναι φυσικά, όπως όλοι ξέρουμε, η θηϊκή δέηδρο από τα επινεφρίδια σχεδόν αποκλειστικά. Άρα λοιπόν, όσον αφορά τα ανδρογόνα, επειδή υπάρχει μεταβλητότητα, πολλά ανδρογόνα δεν λαμβάνουν υπόψη στον πληθυσμό, ευρεία μεταβλητότητα βάσει ηλικίας, αλλά και ο δείκτης μάζας σώματος επηρεάζει, πρέπει να είμαστε επιφυλακτικοί ως προς την ερμηνεία τους. Εδώ είναι μια πάλι εργασία στην οποία συμμετείχα και εγώ όταν ήμουν στο Ρότερνταμ, που έδειχνε ότι όλες οι παράμετροι με την ηλικία πέφτανε. Γι' αυτό δεν είναι περίεργο που οι γυναίκες έρχονται και μας λένε στα 25-30 χρόνια, γιατρέ μου, έχω μια περίοδο κάθε 40, 50, 60 μέρες, και όταν φτάνουν την ηλικία των 40 ετών έχουν μια καταπληκτική περίοδο κάθε 28 μέρες, οπότε αυτό εξηγείται με κάποιο μηχανισμό, δεν είναι της παρούσης, θα μας πάρει πάρα πολύ, αλλά είχε φανεί και στην μελέτη αυτή που είχα και εγώ συμμετοχή. Τι ονομάζουμε υπερηχογραφική εικόνα πολικιστικών οθικών? Δεν είναι αυθαίρετο πια, δεν απόκειται στο τι εμείς νομίζουμε. Πρέπει να είναι 12 ή περισσότερα οθυλάκια σε κάθε οθήκη, αυξημένος όγκος οθικών πάνω από 10 κυβικά εκατοστά. Εάν όμως έχουμε ένα οθυλάκιο πάνω από 10 χιλιοστά, το επανάληψη του υπερήχου σε φάση που δεν θα έχουμε το οθυλάκιο. Τελευταία έγινε μια αναπροσαρμογή του τι χρησιμοποιούμε σαν διαγνωστικό κριτήριο. Εάν διαθέτουμε μηχάνημα υπερήχου με μεγάλη διαγνωστική ακρίβεια, θα μπορούσε εδώ να είναι και 25 οθυλάκια στην κάθε οθήκη. Φυσικά μιλάμε για οθυλάκια της τάξης των 2 χιλιοστών έως 7 χιλιοστά. Επομένως, καταλαβαίνουμε ότι όσο πιο καλό μηχάνημα έχουμε, τόσο πιο μπορούμε να είμαστε πιο αυστηροί στα κριτήρια που θα θέτουμε. Παλιά δεν υπήρχε ο τρόπος το μηχάνημα να μετράει τις διαστάσεις των οθικών, εγώ τις πέτυχα αυτές τις εποχές, άρα λοιπόν μετρούσαμε με το χέρι, ήταν μήκος, πλάτος, ύψος, στρίβαμε την κεφαλή και παίρναμε τις διαστάσεις των οθικών και το που είχαμε εν δεύτερον σαν δίπλα ο συντελεστής. Και έτσι περίπου βρίσκαμε τον όγκο των οθικών. Τώρα όμως δεν είναι ανάγκη να γίνεται αυτό. Κάθε μηχάνημα σήμερα, αφού μετρήσουμε τις διαστάσεις, μπορεί και μας βγάζει αυτόματα τον όγκο των οθικών. Κάτι το οποίο πρέπει να κάνουμε, να είμαστε πολύ προσεκτικοί, γι' αυτό μίλησα πριν για τις έφηβες κοπέλες, είναι οι πλειοκυστικές οθήκες. Η έκφραση είναι πάλι από τους ενδοκρινολόγους. Εγώ την έμαθα από τον κύριο Γουλή συγκεκριμένα. Επομένως, όταν υπάρχουν πολλαπλά οθυλάκια, συνήθως 4 με 10 χιλιοστά, με φυσιολογική όμως ηχογένεια του στρώματος, και δεν είναι η κοπέλα με αραιά περίοδο, τότε αυτό είναι μια συνήθις εικόνα που είναι στην ύβη και στην αναστρέψιμη υποθαλαμική αμινόρια. Δηλαδή, αν έχει μια γυναίκα με υποθαλαμικού τύπου αμινόρια και πάρει γοναδοτροπίνες, βλέπουμε αυτή ακριβώς την εικόνα. Άρα, αυτή δεν είναι πολικιστική οθήκη, είναι πλειοκυστική και θα πρέπει να διαχωρίζεται από τις πολικιστικές οθήκες. Και εδώ, επί τροχάδιν, βλέπουμε τον όγκο που έχει μια οθήκη η οποία είναι πολικιστική. Είναι 14 περίπου κυβικά εκατοστά, μία πλειοκυστική γύρω στα 8, ενώ μία φυσιολογική οθήκη είναι γύρω στα 6-6,5 εκατοστά όγκο. Είπαμε τα διαγνωστικά κριτήρια, πουθενά όμως δεν αναφέραμε την Antimillerian, ούτε αναφέραμε την LH, που πολλοί από εμάς, οι παλαιότεροι, όταν ήμασταν φοιτητές ή ήμασταν ειδικευόμενοι, η LH ήταν κριτήριο διαγνωστικό για τις πολικιστικές οθήκες. Τουλάχιστον ο λόγος LH προς FSH μεγαλύτερος από 2. Η Antimillerian τώρα τελευταία τείνει να μπει, και είναι θέμα χρόνου κατά τη γνώμη μου, να μπει στα διαγνωστικό κριτήριο, γιατί στις γυναίκες με πολικιστικές οθήκες, επειδή έχουν πολλά κοκκόδικύτταρα, πολλά οθυλάκια, είναι αυξημένη η Antimillerian, είτε μετρέται σε νανογράμμα ανά λίτρο, είτε μετρέται σε πικομόλ ανά λίτρο, οπότε είναι θέμα χρόνου να τεθεί με έμεσο ή άμεσο τρόπο σαν διαγνωστικό κριτήριο των πολικιστικών οθικών. Όσον αφορά όμως την LH, επειδή η LH εκρίνεται κατά όσεις, επειδή η LH επηρεάζεται από το δείκτη μάζας σώματος, δεν μπορεί να τεθεί σαν διαγνωστικό κριτήριο για τις πολικιστικές οθήκες. Την έχουμε στο πίσω μέρος του μυαλού μας βέβαια όταν βλέπουμε ψηλά βασικά επίπεδα LH, και όταν έχουμε LH προς FSH μεγαλύτερο από 2, στο 95% των ασθενών το βλέπουμε αυτό. Και αυτό το κρατάμε. Αλλά τονίζω, δεν είναι επίσημα διαγνωστικά κριτήρια για τους περιορισμούς που ανέφερα προηγουμένως. Διαφορική διάγνωση του συνδρόμου πολικιστικών οθικών και ποια screening test θα μας βοηθήσουν να την κάνουμε. Όταν έχουμε εγκυμοσύνη, πρέπει να το σκεφτούμε. Όταν έχουμε αραιομηνόρια, τεστ χύσης, ο υπόθυροειδισμός μπορεί να μας κάνει αραιομηνόρια με μια TSA σαν screening test μας βοηθάει.
Υπερπρολακτινεμία, μετράμε την προλακτίνη. Όψιμη συγγενής υπερπλασία επινεφριδίων. Εμείς δεν θα δούμε ποτέ μας την πλήρη έλλειψη του ενζύμου. Αυτή θα έχει παρουσιάσει σοβαρές ηλεκτρολιτικές διαταραχές από νεογνική ηλικία. Άρα η διάγνωση δεν θα τεθεί στα 17, στα 18, θα τεθεί στην νεογνική πλέον ηλικία. Μετράμε 17 υδρόξυ προγεστερόνη, όπου έχουμε έλλειψη ή μερική ανεπάρκεια του ενζύμου 21α υδροξυλάση. Κάποιος όγκος από την οθήκη που παράγει τεστοστερόνη, ανδρογόνα, μετράμε την ολική τεστοστερόνη, υπερθήκωση. Πρόσφατα είχαμε ένα περιστατικό στην αλφα-μευτική γυναικολογική με ολική τεστοστερόνη, σύνδρομο Κάσινγκ, ελεύθερη κορτιζόλη ούρων 24 ώρων. Εδώ μπορούμε να δούμε ότι οι πολικιστικές οθήκες δεν είναι μόνο ενδοκρινικές εκδηλώσεις με αρεμπινόριες και ανδρογόνα και δασιτριχισμό, αλλά υπάρχει και ένα άλλο σημαντικό σκέλος που αφορά τις μεγαλύτερες ηλικίες, όπως θα δούμε εδώ. Εδώ λοιπόν βλέπουμε ότι καθώς προχωράει η ηλικία, σε μεγαλύτερες ηλικίες αυξάνουν οι ανησυχίες για μεταβολικά νοσήματα, ενώ οι αναπαραγωγικές διαταραχές αφορούν τις νεότερες ηλικίες. Άρα εδώ υπάρχει κίνδυνος καρκίνου για τις γυναίκες της μεγαλύτερης ηλικίας. Όταν έχουμε συνεχώς μονοφασικό κύκλο με επηρεασμένο το ενδομήτριο μονίμως σε μυτωτική δραστηριότητα λόγω των ιστρογόνων, αν και δεν έχει αποδειχθεί ότι ισχύει κάτι τέτοιο από μελέτες, θεωρούμε ότι ναι, είναι αυξημένος ο κίνδυνος αυτός. Και αυτά όλα όσον αφορά τις επιπλοκές στην κοίηση, είτε από σακκαρόδι διαβήτη, είτε από προεκλαμψία, είτε περισσότερες αποβολές, την ποιότητα της ζωής των ασθενών αυτών. Σακκαρόδι διαβήτη τύπου 2 εμφανίζουν πιο συχνά, καρδιαγγειακή νόσο μπορεί να εμφανίζουν πιο συχνά, τότε αυτή είναι μια διαφάνεια που πραγματικά λέει πολλά. Αυτό που εμφανίζουν οι γυναίκες στο υδροπολικιστικών οθικών είναι αντίσταση στην ινσουλίνη, δηλαδή έχουν ελεπτομένη ευαισθησία οι μύες του λιπόδους ιστού στο να χρησιμοποιούν την ινσουλίνη και φυσικά αυτό οδηγεί σε υπερινσουλινομία, αυξημένα ανδρογόνα. Σε καλλιέργειες έχει φανεί ότι αν προσθέσουμε ινσουλίνη, αυξάνουν τα ανδρογόνα αυτόματα με τη δράση της ινσουλίνης και μόνον. Είναι σύνδρομο X ή μεταβολικό σύνδρομο οι πολικιστικές οθήκες ή τουλάχιστον έχουν την πιθανότητα να αναπτύξουν μεταβολικό σύνδρομο οι γυναίκες οι πολικιστικές, άρα θέλει καλό τρόπο ζωής και προσφαγμένο. Πάμε εν συντομία στο πώς αντιμετωπίζουμε τις γυναίκες με πολικιστικές οθήκες. Δεν μπορούμε να έχουμε μια γενική απάντηση, διότι εδώ η θεραπεία είναι εξατομικευμένη. Κάθε γυναίκα με πολικιστικές οθήκες θέλει κάτι άλλο. Κάποια μπορεί να θέλει να απαλλαγεί από την τριχοφυΐα. Κάποια μπορεί να θέλει να μείνει έγκυος. Άλλη μπορεί να θέλει να έχει κανονική περίοδο. Άρα, αυτό που πάντα λέμε είναι ότι η θεραπεία των πολικιστικών οθικών είναι εξατομικευμένη και βασίζεται σε 4 βασικούς άξονες. Να κατεβάσουμε τα επίπεδα της αντίστασης ινσουλίνης, να επαναφέρουμε την υπογονιμότητα όταν αυτό είναι το ζητούμενο, να θεραπεύσουμε την υπερτρίχωση, τον βασιτριχισμό ή την ακμή, κυρίως σε νέα κοριτσάκια, και να επαναφέρουμε την περίοδο, την κανονική εμινορρησία ή τέλος πάντων μία έστω και ψευδή περιοδικότητα στην εμινορρησία για να αποφύγουμε να έχουμε ενδομήτρια υπερπλασία ή και αργότερα χειρότερα καρκίνο του ενδομητρίου. Εάν όμως πάμε στο θέμα της υπογονιμότητας και πολικιστικές οθήκες, τότε πάντα, εδώ και πάρα πολλά χρόνια, πρώτη θέση κατέχει η κυτρική κλωμιφένη. Ξεκινάμε από 50 μιλιγκράμμ επί 2 την ημέρα, φτάνουμε στα 150, το ανώτερο μπορούμε να δώσουμε μέχρι 250 μιλιγκράμμ τη μέρα. Καλό είναι να παρακολουθούμε τη γυναίκα, γιατί οι πολύδημες σκήσεις, παρόλο που είναι λιγότερο από 10% με κλωμιφένη, είναι εκεί, υπάρχουν. Επομένως, να τις παρακολουθούμε στο ιατρείο για να ξέρουμε τι γίνεται. Εάν αποτύχει η κλωμιφένη σε 6 κύκλους, και εδώ θα ήθελα να πω ότι υπάρχουν κάποιοι αλγόριθμοι, ειδικά από το group του Fauser, αλλά δεν έχει φανεί να λειτουργούν πάρα πολύ καλά, οπότε πάλι ήρθαμε στο ότι εάν η κλωμιφένη για 6 κύκλους δεν έχει αποτέλεσμα στη γυναίκα ή δεν απαντάει η γυναίκα στην κλωμιφένη, τότε πάμε πάλι στη δεύτερη επιλογή που είναι οι εξωγενείς γονοτροπίνες με τα σχήματα τα παλιά, τα κλασικά, για μόνο θυλακιορυξία, εάν δεν υπάρχει φυσικά άλλο πρόβλημα της γυναίκας, ώστε να επιτευχθεί με επαφή με το σύζυγο μονήρη σκίηση.
ή λαπαροσκοπική χειρουργική οθικών, το ovarian drilling. Άλλοι κάνουν 5 ΟΠΕΣ, άλλοι κάνουν 10. Έχει φανεί ότι το λιγότερο είναι το καλύτερο για να μην έχουμε καταστροφή οδυτικού ιστού. Και φυσικά η εξωσωματική γονιμοποίηση είναι τρίτη επιλογή στις γυναίκες με πολικιστικές οθήκες. Και αυτά, εδώ έπρεπε να το βάλω και ξέχασα να το βάλω, είναι από το meeting, το consensus meeting που έγινε στη Θεσσαλονίκη το 2008, πάλι στα πλαίσια της συνέχειας έρευνας πάνω στις πολικιστικές οθήκες, όπως γίνει το προηγούμενο στο Ρότερνταμ και έχει γίνει και μεταγενέστερο στο Άμστερνταμ. Άρα υπάρχουν μακροπρόθεσμοι κίνδυνοι στις πολικιστικές οθήκες. Υπάρχει κίνδυνος σακαροδιαβήτη τύπου 2, τριπλάσιος έως 7πλάσιος ανάλογα με διαφορετικές μελέτες. Καρδιαγγειακά νοσήματα, στεφανιαία νόσος, επειδή είναι πολυπαραγοντική νόσος, εάν ακολουθεί η γυναίκα έναν υγιεινό τρόπο ζωής, αθλείται, δεν καπνίζει, σαφώς το ελαχιστοποιεί αλλά έχει προδιάθεση. Καρκίνος ενδομητρίου, το εξήγησα παραπάνω το μηχανισμό. Και εδώ η δεσποινής αυτή αναρωτιέται πότε όλο αυτό το σύνδρομο θα κάνει επιτέλους θα δοθεί επιτέλους μια ενιαία λογική εξήγηση. Ευχαριστώ πάρα πολύ. Ευχαριστούμε πολύ. Αν υπάρχουν ερωτήσεις, σχόλια, κυρία Πύλη. Ναι, εγώ θα ήθελα να συγχαρώ την κυρία Πύλη για την εισήγηση και αυτό το οποίο κυρίως θέλησε να δώσει και στο τέλος είναι αυτό ότι όλοι πρέπει να είμαστε ευαισθητοποιημένοι. Ναι, μεν μπορεί να έρχονται οι κοπέλες σε εμάς είτε για διαταραχή κύκλου είτε για γονιμότητα, αλλά υπάρχει και ένα υποκείμενο πρόβλημα υγείας. Και ιδίως αν η γυναίκα είναι παχύσαρκη, πρέπει να τις ευαισθητοποιούμε ότι παράλληλα με το πρόβλημα της περίοδου της γονιμότητας θα πρέπει να φροντίσουν το θέμα το μεταβολικό. Δηλαδή δεν πρέπει να κεντρωνόμαστε μόνο σε αυτό που ήρθαν σε εμάς, αλλά να τους ευαισθητοποιούμε και για τα θέματα γενικότερης υγείας που σχετίζονται με το σύνδρομο αυτό. Νομίζω αυτό ήταν ένα από τα μηνύματα που προέκυψαν από την κυρία Πύλη. παρακαλώ, ο κύριος Στεφανάς, βλέπω. Μια καλή ερώτηση. Μετφορμίνη έχει πλέον μετά από μεταναλύσεις που έχουν γίνει, έχει περιοριστεί σημαντικά η χρήση της. Μπορεί να τη δώσει σε παχύσαρκα άτομα τα οποία επιθυμούν βάρος ή αν θες να σε συνδυασμό με κεντρική κλωμυφένη μπορεί να χορηγηθεί η μετφορμίνη και εκεί έχει φανεί ότι έχει καλά αποτελέσματα. Αλλά γενικά ο αρχικός ενθουσιασμός με τη μετφορμίνη τείνει να πέσει, γιατί έχει φανεί από μια πρόσφατη μεγάλη μελέτη. Δεν την έβαλα για οικονομία χρόνου, αλλιώς θα μπορούσαμε μέχρι το βράδυ να μιλάμε για αυτά. Έχει φανεί ότι οι γυναίκες που παίρνουν μετφορμίνη, ενώ παλιά θεωρούνταν ότι ελαττώνει το ποσοστό αποβολών, τελευταία βρέθηκε ότι αυτές που παίρνουν μετφορμίνη έχουν αυξημένο ποσοστό αποβολών. Άρα, ο ρόλος της είναι μόνο προς το παρόν όταν συγχορηγείται με κεντρική κλωμυφένη. Ευχαριστούμε πάρα πολύ και προχωρούμε επειδή ο χρόνος έχει περάσει και θα παρακαλούσα τους ομιλητές να σεβαστούν τον χρόνο. Είναι η κυρία καθηγήτρια, η οποία θα μας πει για την βιοψία εμβρίου και προεμφυτευτική διάγνωση σε χρωματοκοπικά και γονιδιακά νοσήματα. Έχει εξειδικευτεί στο νοσοκομείο Χάμερσετ, όπου έγινε η πρώτη προεμφυτευτική διάγνωση για επιλογή φυγού από το Κάτισσα. Και τον καθηγητή κύριο Ταρλατζή για την ιδιαίτερη τιμή να σας παρουσιάζω τα τελευταία δεδομένα στην προεμφυτευτική διάγνωση. Η τεχνολογία των time-lapse μας έχει επιτρέψει πλέον να βιντεοσκοπούμε και να παρατηρούμε κάθε στιγμή της εξέλιξης των εμβρίων κατά τη διάρκεια της γονιμοποίησης και της μετέπειτα πορείας του. Εδώ θα σας δείξω ένα βιντεάκι, αν παίζει. Μπορείτε να δείτε λοιπόν ότι κατά τη γονιμοποίηση οι δύο προπυρήνες σχηματίζονται, δύο πολικά σωμάτια βγαίνουν και από εκεί και πέρα αρχίζει η διαίρεση του εμβρίου στα 2 κύτταρα, με 4 κύτταρα την επόμενη μέρα, σε 8 κύτταρα την τρίτη ημέρα
Μετέπειτα αρχίζουν να δημιουργούνται συζεύξεις μεταξύ των κυτάρων, οπότε έχουμε το λεγόμενο μορίδιο την 4η ημέρα. Και σιγά σιγά αρχίζει και γεμίζει με υγρό, δημιουργείται δηλαδή το λεγόμενο cavity και η δημιουργία της βλαστοκύστης, η οποία σιγά σιγά μεγαλώνει και ενζυμικά θα πρέπει να διαλύσει την έξω ζώνη για να αρχίσει να βγαίνει και να εμφυτευτεί στη μήτρα. Αυτή ήταν η πορεία ενός φυσιολογικού εμβρίου. Μία φυσιολογική λοιπόν ανάπτυξη είναι κάπως έτσι. Δεν μπορεί όμως αυτή η ανάπτυξη, βλέποντας μόνο τη μορφολογία, να μας πει αν αυτό το έμβριο είναι φυσιολογικό ή πάσχει από κάποιο νόσημα, είτε χρωμοσωμικό είτε γονιδιακό. Γι' αυτό το λόγο μας έχει επιτραπεί να επέμβουμε στο έμβριο, να κάνουμε βιοψία και να το ελέγξουμε γενετικά πριν μεταφέρουμε το κατάλληλο έμβριο στη μήτρα. Μπορούμε να επέμβουμε λοιπόν σε 3 στάδια της διαίρεσης. Στο στάδιο του ζυγότη, στο στάδιο του διαιρεμένου εμβρίου, την 3η ημέρα μετά τη γονιμοποίηση, στο στάδιο της βλαστοκύστης. Και να πω εδώ ότι αυτή η μεθοδολογία, αν και είχε μία τάση να ξαναμπεί στο παιχνίδι τον τελευταίο καιρό, τελικά αποφασίστηκε ότι ήταν εξαιρετικά δύσκολο και δεν υπήρχε τόσο concordance των αποτελεσμάτων όταν βρίσκαμε αν πάσχει το οάριο ή όχι σε σχέση με την μετέπειτα ανάπτυξη του εμβρίου, διότι δημιουργούνταν και άλλα λάθη κατά τις διαιρέσεις. Εδώ θα αφαιρούσαμε το πρώτο και το δεύτερο πολικό σωμάτιο, τα οποία είναι τα bioproducts της μειωτικής διαίρεσης του οαρίου. Οπότε, αν βρίσκαμε ανομαλία εδώ, σήμαινε ότι και αυτό το οάριο, ό,τι έμενε δηλαδή χρωμοσωμικά μέσα στο οάριο, θα ήταν ανώμαλο. Οπότε, αυτό το οάριο δεν θα έπρεπε να μεταφερθεί στη μήτρα. Πιο σημαντικές είναι οι βιοψίες στο στάδιο, πώς πηγαίνω πίσω, στο στάδιο του εμβρίου 3ης μέρας ή της 5ης μέρας και υπάρχει μια τάση τον τελευταίο καιρό να κάνουμε βιοψία την 5η μέρα, διότι από την πλαστοκύστη το έμβριο δημιουργείται από κύτταρα της έσω-κυτταρικής μάζας, ενώ όλα τα υπόλοιπα κύτταρα θα δώσουν μόνο πλακούντα. Άρα, αν εμείς αφαιρέσουμε μόνο αυτό το κομματάκι, δεν επηρεάζουμε στην ουσία το έμβριο που θα δημιουργηθεί. Ενώ εδώ θεωρείται μια πιο επεμβατική μέθοδος, διότι θα βγάλουμε ένα από τα 8 κύτταρα. Ωστόσο, στην εμπειρία μας φαίνεται και θα το δείτε από τις μετααναλύσεις και τα randomized control trials τα οποία έγιναν, ότι όταν γίνεται στα 7 με 8 κύτταρα δεν επηρεάζεται σημαντικά η ανάπτυξη και η εμφύτευση των εμβρίων. Θα ξεκινήσω λοιπόν δείχνοντας πώς γίνεται η βιοψία στο στάδιο της βλαστοκύστης. Αυτό είναι μέρος του trophectoderm. Ακινητοποιείται με βελόνες στο έμβριο και με την βοήθεια μιας aspiration πιπέτας αναρροφάται. Και με ένα πηδάλιο στο πόδι χτυπάμε και πυροδοτούμε το λέιζερ ώστε να αρχίσει να κόβει σε αυτό το σημείο. Με το που θα χτυπηθεί για πρώτη φορά το έμβριο, βλέπετε συρρυκνώνεται, διότι εδώ έχει υγρό και με το που τρυπιέται αρχίζει και χάνει το υγρό του. Και θα πρέπει να τραβάμε προς τις δύο κατευθύνσεις, αντίθετες κατευθύνσεις και ταυτόχρονα να πυροδοτούμε το λέιζερ εδώ, μέχρι να κοπεί εντελώς το τμήμα του trophectoderm. Όταν η βλαστοκύστη μας έχει φτάσει σε αυτό το στάδιο, είναι μια hatching λεγόμενη βλαστοκύστη, δεν υπάρχει κανένα πρόβλημα προς τη βιοψία, είναι εύκολη η βιοψία. Κόβουμε το κομμάτι αυτό και το έμβριό μας παραμένει σε πολύ καλή κατάσταση. Θα πρέπει όμως να παγώσουμε το έμβριο, γιατί τα αποτελέσματα δεν θα είναι έτοιμα για να γίνει μια φρέσκια εμβριομεταφορά. Εκτός αν τα πρωτόκολλα αλλάξουν, που τώρα τείνουν να αλλάξουν και να γίνουν πιο μικρά ως προς το χρόνο που χρειάζεται το εργαστήριο γενετικής για να δώσει το αποτέλεσμα και μπορεί να γίνουν και φρέσκες εμβριομεταφορές. Όσον αφορά τώρα τη βιοψία στο στάδιο του cleavage εμβρίου της 3ης ημέρας, εδώ μπορούμε να δούμε ότι θα πρέπει να κινητοποιηθεί το έμβριο και πάλι και με τη βοήθεια του λέιζερ χτυπάω από έξω προς τα μέσα για να κοπεί η ζώνη. Θα πρέπει να είμαστε πολύ προσεκτικοί με τον τρόπο που χτυπάμε, γιατί θα μπορούσαμε να βλάψουμε το υπόλοιπο έμβριο. Βέβαια, αυτό είναι πιο επικίνδυνο όταν γίνεται hatching, δηλαδή απλά να διευκολύνουμε ένα έμβριο να βγει από τη ζώνη σε περίπτωση σκληρής ζώνης, όπου δεν πρέπει να χτυπήσουμε κύτταρο. Εδώ, σε αυτή την περίπτωση, έτσι κι αλλιώς, εγώ θα το κάνω βιοψία το κύτταρο, οπότε και να το χτυπήσω δεν με πειράζει ιδιαίτερα. Αλλά αν χτυπηθεί, μπορεί να κάνει λύση κατά τη διάρκεια της αναρρόφησης. Οπότε πρέπει και πάλι να είμαστε πολύ προσεκτικοί. Κόβω λοιπόν πρώτα από έξω προς τα μέσα, ευθεία κάτω και έξω και μετά διαλύω και ό,τι άλλο κομματάκι ζώνης υπάρχει.
Η ζώνη που έχει ανοίξει πλέον είναι ικανοποιητική. Είναι λίγο ερασιτεχνικό το βίντεο, ήταν φοιτητές που με παρακολουθούσαν και το τραβούσαν, γι' αυτό λίγο κουνιέται η οθόνη. Και αλλάζω φακό, το λέιζερ είναι στη μεγαλύτερη μεγένθηση, δεν χτυπάει και γίνεται για λόγους ασφαλείας, γιατί κατά λάθος μπορούσε να πυροδοτηθεί και σε άλλους φακούς. Τη βιοψία λοιπόν την κάνουμε σε έναν φακό μικρότερης μεγένθησης, όπως αυτός, και εισέρχομαι με μία πιπέτα και προσπαθώ να αναρροφήσω το κύτταρο. Επέλεξα να σας δείξω αυτό το έμβριο, διότι θα παρατηρήσετε σε λίγο ότι υπάρχει ένα πολικό σωμάτιο κάπου εδώ και ένα πολικό σωμάτιο εδώ, το οποίο θα αρχίσει, καθώς αναρροφάω το κύτταρο, θα αρχίσει να βγαίνει μαζί με το έμβριο. Μαζί με το κύτταρο που αναρροφώ. Και όταν κάνουμε γενετική ανάλυση με μεθόδους PCR ή με μεθόδους Ares, δεν θα πρέπει να έχουμε άλλο γενετικό υλικό. Πρέπει να έχουμε το γενετικό υλικό μόνο του κυττάρου που βγάζουμε, γιατί αλλιώς θα έχουμε λάθος διάγνωση. Εδώ λοιπόν βλέπει το πολικό σωμάτιο και εδώ βγαίνει μαζί και το δεύτερο. Και πρέπει να το αφήσω μέσα, δεν το θέλω. Και ευτυχώς το άφησα. Αν είχε τραβηχτεί μαζί με το κύτταρο θα είχαμε πρόβλημα, θα δίναμε λάθος διάγνωση. Και το κύτταρό μας, και βέβαια πρέπει να βλέπουμε πάντα ότι έχει πυρήνα για να μας δώσει τη σωστή απάντηση. Έχοντας κάνει λοιπόν τις βιοψίες μας, πλέον έχουμε το κύτταρό μας, το οποίο είτε θα το αναλύσουμε για έναν μικρό αριθμό χρωμοσωμάτων, τα 8 παραδείγματος χάρη χρωμοσώματα με τη μέθοδο της FISH, ή θα το βάλουμε μέσα σε ένα σωληνάκι, ένα Eppendorf, και θα το αναλύσουμε με τις μεθόδους PCR ή την RACGH. Η βιοψία των εμβρίων είναι μια ασφαλής διαδικασία. Αυτό έχει αποδειχτεί πλέον από μελέτες τις οποίες έχουμε κάνει και βλέπαμε τη βιωσιμότητα όταν κάναμε τρύπες στη ζώνη και παρατηρήσαμε ότι όπως με το οξύ, που ήταν η πρώτη μέθοδος διάτρησης της ζώνης, έτσι και με το λέιζερ δεν παρατηρείται βλάβη. Πράσινο σημαίνει ζωτικότητα, όλα τα κύτταρα λοιπόν ζωτικά. Αυτά ήταν έμβρια από IVF, μπορείτε να δείτε νεκρά σπερματοζωάρια στη ζώνη με κόκκινο. Η χρήση των λέιζερ δεν επηρεάζει ούτε την ανάπτυξη των εμβρίων. Είχαμε λοιπόν σε έμβρια από ποντικάκια τα οποία είχαμε χρησιμοποιήσει πάρα πολύ καλή ανάπτυξη ως το στάδιο της γλωστοκίστης. Και φέτος παρουσιάσαμε στο PGDIS στο Λονδίνο την πιο πρόσφατη μελέτη με τα καινούρια λέιζερ τα οποία έχουν δημιουργηθεί με υψηλότερη ένταση και δυνατότητα να διατρήσουν το τροφέκτοντερ. Επαναλάβαμε το ίδιο πείραμα και βρήκαμε ότι ποιες είναι οι ασφαλείς αποστάσεις πυροδότησης του λέιζερ σύμφωνα με τα διαφορετικά milliseconds και βρήκαμε ότι στα 0,4 milliseconds, που είναι η συχνότητα στην οποία θα χτυπάμε συνήθως για τη διάτρηση, πρέπει να είμαστε τουλάχιστον 5 microns μακριά από το κύτταρο. Αν όμως αυτή η απόσταση δεν διατηρηθεί, τότε σίγουρα προκαλούμε βλάβη. Όπως βλέπετε εδώ, αυτό το κύτταρο, το οποίο είναι ακριβώς μπροστά από τη ζώνη την οποία ανοίξαμε, είναι κόκκινο στον πυρήνα. Το έχει μπει δηλαδή το προβιτιμάιντα, έχει καταστραφεί. Η προεμφυτευτική λοιπόν διάγνωση χρησιμοποιείται στις μέρες μας για να αναλύσουμε μονογονιδιακά νοσήματα, χρωμοσωμικές μεταθέσεις, φιλοσύνθετα νοσήματα, ασθένειες όψιμης εμφάνισης όπως είναι ο καρκίνος του μαστού και για την ανάλυση στοσυμβατότητας. Με αυτόν τον όρο εννοούμε την περίπτωση εκείνη όπου στην οικογένεια υπάρχει κάποιο παιδάκι που πάσχει από κάποια ασθένεια, κάποιον καρκίνο, συνήθως είναι αιματολογικές παθήσεις. Δεν υπάρχει συμβατός δότης, ούτε οι γονείς, ούτε κάποιο άλλο συγγενικό άτομο, οπότε αυτό που μπορεί να κάνει το ζευγάρι είναι να υποβληθεί σε έναν κύκλο εξωσωματικής, να δημιουργήσουμε έμβρια, να κάνουμε βιοψία και να ελέγξουμε ποια έμβρια δεν πάσχουν από την ασθένεια που έχει το παιδάκι, αλλά είναι συμβατά με αυτό, να μεταφερθεί στη μήτρα αυτό το έμβριο, να γεννηθεί ένα μωρό και να πάρουμε βλαστοκύτταρα από το ομφαλοπλακουντιακό αίμα και να γίνει μεταμόσχευση. Και έχουν γίνει τέτοια περιστατικά και υπάρχει πλήρη ίαση στα παιδάκια τα οποία δέχτηκαν την μεταμόσχευση ομφαλοπλακουντιακού αίματος. Και τέλος οι ανευπλοειδείες, εδώ τα έχω διαχωρίσει διότι εδώ υπάρχει κληρονομικότητα. Ξέρουμε ότι οι γονείς έχουν κάποια προδιάθεση. Εδώ δεν υπάρχει προδιάθεση στους γονείς. Καριότυποι είναι φυσιολογικοί, δεν βρίσκουμε τίποτα και κάνουμε ένα screening στα έμβρια. Ψάχνουμε λοιπόν να δούμε αν υπάρχει πρόβλημα στα έμβρια και γι' αυτό είτε η γυναίκα δεν μένει έγκυος ή αποβάλλει. Και εφαρμόζεται συνήθως σε γυναίκες μεγαλύτερης ηλικίας ή αυτές που έχουν επαναλαμβανόμενες αποτυχημένες προσπάθειες εξωσωματικής ή μια προϋπάρχουσα εγκυμοσύνη με ανευπλοειδεία
ή κάποιο σοβαρό παράγοντα ανδρικής υπογονιμότητας. Και στον ανδρικό παράγοντα θα έλεγα ότι συνήθως παίρνουμε υπόψη αν υπάρχει μια προϋπάρχουσα εγκυμοσύνη με ανευπλοειδεία, επειδή στο σπέρμα υπήρχε αυξημένη ανευπλοειδεία. Η γυναίκα δηλαδή σε αυτή την περίπτωση είναι μικρή σε ηλικία, δεν πιστεύουμε ότι είναι από την πλευρά της γυναίκας και όταν ελέγχουμε το σπέρμα γενετικά βρίσκουμε όντως ότι υπάρχει αυξημένο ποσοστό. Άνδρες επίσης με όλιγο άσθενο τερατοζωοσπερμία φαίνεται από μελέτες να έχουν αυξημένο ποσοστό τόσο ανομαλιών στις μητωτικές διαιρέσεις των εμβρίων αυτών όσο και στην ανευπλοειδεία. Άνδρες με χρωμοσωμικές μεταθέσεις, όπως είναι οι Ρομπερτσόνεν και οι reciprocal, οι ανάστροφες και οι κατά Ρόμπερτσον μεταθέσεις, όπως επίσης και σε άνδρες με Klinefelter σύνδρομο ή το σύνδρομο του υπεράρενα. Αυτά είναι τα συνοπτικά αποτελέσματα που είχαμε. Δεν έχουμε κάνει πάρα πολλές περιπτώσεις για ανδρικό παράγοντα, για ανευπλοειδείες λόγω ανδρικού παράγοντα. Τα ποσοστά είναι όμως εξαιρετικά. Μπορείτε να δείτε ότι συνολικά είχαν υποστεί βιοψία 103 έμβρια, 41 βρέθηκαν να είναι φυσιολογικά, ενώ 59 ανώμαλα. Και οι 15 κύκλοι που κάναμε είχαν έμβρια για εμβριομεταφορά. Το ποσοστό θετικής χωριακής αναεμβριομεταφορά ήταν στο 73,3% και το ongoing clinical pregnancy rate στο 60%. Αυτή η εικόνα διαφέρει από το screening για ανεφλοειδές που κάνουμε για αυξημένη μητρική ηλικία. Και εδώ είναι απλώς ένα παράδειγμα τέτοιο ανδρικού παράγοντα. Ο άνδρας είχε μία ανάστροφη μετάθεση. Η γυναίκα ήταν μικρή σε ηλικία, χωρίς ιδιαίτερα προβλήματα. Παρ' όλα αυτά, δεν μας έβγαλε πάρα πολλά οάρια. Έβγαλε 5 μόνο οάρια, 3 γονιμοποιήθηκαν φυσιολογικά και σε αυτές τις περιπτώσεις πολλές φορές προτείνουμε να παγωθούν αυτά τα έμβρια, να μην κάνουμε προεμφυτευτική μόνο σε 3 έμβρια, γιατί ρισκάρουμε να μην έχουμε κανένα φυσιολογικό. Και τότε θα έχανε την εμβριομεταφορά και φυσικά το κόστος είναι υψηλό. Η συγκεκριμένη όμως κυρία επέλεξε να προχωρήσει με τη βιοψία και είπε: θα το θέμα τύχης και αν είμαι τυχερή θα έχω την εμβριομεταφορά μου. Και όντως τα 2 από τα 3 έμβρια βγήκαν ισοζυγισμένα, έγινε η εμβριομεταφορά, επιτεύχθηκε δίδυμη κύση και γεννήθηκαν δίδυμα κοριτσάκια, τα οποία δεν είναι καν φορείς όπως ο πατέρας, είναι απολύτως υγιή. Εδώ είναι τα συνοπτικά αποτελέσματα που έχουμε όταν ελέγχονται 8 χρωμοσώματα. Να πω εδώ ότι μπορούμε να προσφέρουμε 2 τύπων εξετάσεις ως προς την ανευπλοειδεία. Μπορούμε να προσφέρουμε μόνο έλεγχο για 8 χρωμοσώματα και το κόστος είναι χαμηλό. Μπορούμε να προσφέρουμε έλεγχο για όλα τα χρωμοσώματα και το κόστος είναι τριπλάσιο. Οπότε είναι επιλογή του ζευγαριού, αν έχει την οικονομική δυνατότητα, να πληρώσει για ανάλυση όλων των χρωμοσωμάτων ή ένα μέρος των χρωμοσωμάτων. Σύμφωνα λοιπόν για τα 8 χρωμοσώματα, τα αποτελέσματά μας είναι τα εξής. Υποβλήθηκαν σε βιοψία 431 έμβρια, φυσιολογικά βγήκαν τα 151, το ποσοστό κύκλων που είχαν έμβρια για μεταφορά ήταν 81% και είχαμε ένα ποσοστό θετικής χωριακής αναεμβριομεταφορά 57,1% και ένα ongoing clinical pregnancy rate 42,2%. Το οποίο συγκαταλέγεται στα καλύτερα ποσοστά όταν ελέγχονται τα 8 χρωμοσώματα. Όταν ελέγχθούν όλα τα χρωμοσώματα, το πλεονέκτημα είναι το εξής. Κάποια έμβρια, όπως βλέπετε εδώ, η μορφολογία είναι καλή σχεδόν σε όλα τα έμβρια αυτής της γυναίκας. Όταν ελέγχθηκαν για όλα τα χρωμοσώματα, βρέθηκε ότι μόνο 2 ήταν φυσιολογικά. Όλα τα υπόλοιπα είχαν προβλήματα. Και εδώ θα προσέξετε ότι είχαμε προβλήμα στο χρωμόσωμα 1 και το 3. Τα άλλα ήταν χαοτικά, πολλαπλά προβλήματα. Αυτά όλα θα τα πιάναμε και ελέγχοντας μόνο τα 8 χρωμοσώματα. Εδώ όμως, αυτό το έμβριο, επειδή μέσα στο screening των 8 δεν βρίσκεται το χρωμόσωμα 1 και 3, αυτό το έμβριο θα το παίρναμε για φυσιολογικό και ενδεχομένως να το μεταφέραμε στη μήτρα. Οπότε είτε δεν θα έδινε εγκυμοσύνη, η γυναίκα μπορεί να απέβαλε. Οπότε αυτό είναι το πλεονέκτημα όταν ελέγχουμε όλα τα χρωμοσώματα. Και εδώ είναι τα 2 φυσιολογικά έμβρια που μεταφέρθηκαν στη μήτρα, έδωσαν πολύ ωραίες hatching βλαστοκίστη, αυτό εδώ το 8κύτταρο, αυτό ήταν 6κύτταρο, περιμέναμε να μην είναι τόσο καλό και γεννήθηκε ένα υγιέστατο αγοράκι μετά την εμβριομεταφορά. Σύμφωνα με τα δεδομένα τα οποία έχουν δοθεί, βάσει βιοψιών 3ης ημέρας και ανάλυση όλων των χρωμοσωμάτων, θα παρατηρήσετε ότι σίγουρα υπάρχουν λιγότερες εμβριομεταφορές, δηλαδή είμαστε στο 67%, 67% των κύκλων μόνο έχουν εμβριομεταφορά συνήθως και έχουμε ένα ongoing clinical pregnancy rate στο 65%.
Σύμφωνα με τα Reprogenetics της Αμερικής, τα ποσοστά αυτά είναι παρόμοια, είτε γίνει βιοψία 3ης μέρας με 5η μέρα. Όμως υπήρχε ένα maternal age effect, το οποίο ήταν έντονο όταν γινόταν βιοψίες 3ης ημέρας. Υπήρχε μια φθήνουσα πορεία, δηλαδή γυναίκες που ήταν μικρότερες σε ηλικία είχαν υψηλότερα ποσοστά εγκυμοσυνών, ενώ στις μεγαλύτερες ηλικίες δεν βρέθηκε να υπάρχει μεγάλη αύξηση στο ποσοστό. Αυτό όμως δεν ήταν το ίδιο όταν γινόταν βιοψίες 5ης ημέρας. Και τέλος, το Randomized Controlled Clinical Trial, το οποίο παρουσιάστηκε φέτος στην Έσουρα από την Rubio, έδειξε καλύτερα αποτελέσματα στο δικό τους group όταν γινόταν βιοψία στο στάδιο του cleavage. Είχαν λοιπόν ένα ongoing clinical pregnancy rate στο 61%, ενώ ήταν πολύ χαμηλότερο όταν γινόταν βιοψία βλαστοκύστης. Και εδώ να αναφέρω ότι υπάρχουν προβλήματα στη βιοψία βλαστοκύστης. Όλα τα έμβρια δεν είναι βλαστοκύστες 9 η ώρα το πρωί, οπότε θα έπρεπε να τα περιμένουν πότε να μεγαλώσουν. Κάποιες βιοψίες έγιναν την επόμενη μέρα. Κάποια έμβρια χρειάστηκε να παγωθούν. Οπότε όλα αυτά μπορεί να περιέχουν προβλήματα και γι' αυτό το λόγο να υπάρχουν χαμηλότερα ποσοστά. Όσον αφορά την βιοψία ημέρας 3 έναντι της βλαστοκύστης για male factor infertility, τα αποτελέσματα είναι επίσης πάρα πολύ καλά, με 71% στο ongoing pregnancy rate, ενώ και πάλι χαμηλότερο ποσοστό όταν γινόταν η βιοψία της βλαστοκύστης. Τελειώνοντας, απλά να επισημάνω ότι σε κύκλους για μονογονιδιακά νοσήματα τα οποία έχουμε κάνει, τα αποτελέσματα είναι επίσης εξαιρετικά. Έχουμε 71% ποσοστό θετικής χωριακής αναέμβριο μεταφορά και το ongoing clinical pregnancy rate στο 57%. Δυστυχώς είχαμε χάσει και κάποια τη διμικίηση σε πρόωρη ρήξη μένων. Και γενικά, υπάρχουν πλεονεκτήματα και μειονεκτήματα ως προς τον τρόπο τον οποίο γίνονται οι βιοψίες. Μπορούν να γίνουν στα 3 αυτά στάδια. Θεωρητικά είναι μη επεμβατικό όταν ελέγχουμε το πολικό σωμάτιο, μας δίνει πληροφορίες μόνο για το οάριο, οπότε δεν μπορεί να χρησιμοποιηθεί για μονογονιδιακά νοσήματα ή όταν θα θέλουμε να ελέγξουμε το πατρικό γονιδίωμα. Στο στάδιο του cleavage υπάρχει μεγαλύτερος μοσαϊκισμός στο έμβριο, είναι πιο επεμβατική σαν διαδικασία, όμως είναι πιο εύκολο και αναμενόμενο το πόσα έμβρια θα έχουμε και σε πόσα μπορούμε να κάνουμε βιοψίες. Και επίσης οι εμβριομεταφορές μπορεί να είναι φρέσκες πάντα, διότι τα αποτελέσματα σίγουρα θα είναι έτοιμα μέχρι την ημέρα 5. Και η βιοψία βλαστοκύστης είναι μια λιγότερη επεμβατική μέθοδος. Έχει λιγότερο ποσοστό μοσαϊκισμού από το cleavage έμβριο, αλλά και πάλι υπάρχουν φαινόμενα confined placental mosaicism και είναι μόνο για περιστατικά, εγώ θα έλεγα, που έχουν πολλά έμβρια και ενδεχομένως να έχουμε πολλές βλαστοκύστες. Και βεβαίως θα χρειαστεί το εργαστήριο να έχει ένα καλό σύστημα ιαλοποίησης για να μπορέσουν να παγωθούν τα έμβρια και να μεταφερθούν σε επόμενο κύκλο. Ή αν δεν έχει πολλά έμβρια αυτή η γυναίκα, πολλές βλαστοκύστες, να παγώσει, να κάνει κι άλλους κύκλους, να μαζέψει έμβρια και μετά να τα αποψύξει και να γίνει ένας κύκλος μαζικός. Και βεβαίως μπορούμε πλέον να είμαστε σίγουροι ότι η ιαλοποίηση δουλεύει σωστά. Τα ποσοστά είναι εξαιρετικά ως προς την επιβίωση. Αυτή ήταν μια μελέτη η οποία πήρε και το πρωτοσέλιδο στο Human Reproduction όταν την δημοσιεύσαμε. Και δείχνει ότι γενικά έχουμε πάνω από 90% ποσοστό επιβίωσης και οι άτρακτοι που δημιουργούνται, η ανάπτυξη δηλαδή των εμβρίων, στο 68% των ατράκτων ήταν φυσιολογική. Και βεβαίως αυτό μπορεί να γίνει και μετά από βιοψία. Αυτό ήταν ένα έμβριο, δεν μπορείτε να δείτε εδώ τι γράφει, αλλά αυτό που γράφει είναι ότι είχε γίνει βιοψία την ημέρα 3, εξελίχθηκε σε μια ωραία hatching βλαστοκύστη, τελειώνω, την ημέρα 5 και μετά την ιαλοποίηση βρέθηκε ότι οι περισσότεροι άτρακτοι ήταν φυσιολογικοί. Συμπερασματικά λοιπόν να πω ότι η προεμφυτευτική γενετική διάγνωση είναι μια δελεαστική μέθοδος η οποία επιτρέπει τη διάγνωση των πασχών των εμβρίων και με την αποφυγή της μεταφοράς τους στη μήτρα συμβάλλει ουσιαστικά στη μείωση του ποσοστού αποβολών και τη μείωση της γέννησης πασχών των νεογνών. Σας ευχαριστώ πολύ. Ουσιαστικά πριν την ολιψία, τουλάχιστον την παραμονή, όπου χρειαζόμαστε κάποιες πληροφορίες για να προετοιμάσουμε σωστά το περιστατικό.
θα πρέπει οπωσδήποτε να γνωρίζουμε τον αριθμό και το μέγεθος των οφυλακίων, σπερμοδιαγράμματα του συζύγου, την ηλικία του ζευγαριού, παράγοντα υπογονιμότητας, αν έχουν κάνει προηγούμενες προσπάθειες εξωσωματικής σε άλλο κέντρο, ή αν υπάρχουν ειδικά θέματα, όπως για παράδειγμα το ζευγάρι έχει ήδη ένα παιδάκι και επιθυμεί να μην μεταφέρει πολλά έμβρια, ή αν για λόγους θρησκευτικούς θέλει, παραδείγματος χάρη, να γονιμοποιηθούν μόνο μερικά από τα οάρια και τα υπόλοιπα να καταψυχθούν. Η αιωλιψία γίνεται στα 2 εξοπλισμένα χειρουργεία που έχουμε στο κέντρο και γίνεται με την παρακέντηση των οθυλακίων υπό ιερογραφικό έλεγχο, όπου εδώ εμείς αναζητούμε μέσα στο οθυλακικό υγρό τα οάρια, τα οποία έχουν αυτή την εικόνα. Πολλές φορές οι γυναικολόγοι μας ρωτάνε αν μπορούμε να βγάλουμε συμπέρασμα για το κατά πόσο τα οάρια που βλέπουμε σε αυτή τη φάση είναι όρημα. Δυστυχώς όμως η εκτίμηση εδώ δεν είναι καλή, διότι υπάρχει ασυγχρονισμός της ωριμότητας μεταξύ των κυτάρων της οφόρου δίσκου και του ίδιου του οαρίου, οπότε μια εκτίμηση σε αυτό το στάδιο για την ωριμότητα είναι παρακινδυνευμένη. Τα οάρια μετά θα υποαστούν μέχρι να έρθει η στιγμή της γονιμοποίησης. Στο μεταξύ γίνεται η συλλογή του σπέρματος από τον σύζυγο. Αυτό μπορεί να γίνει είτε σε ειδικό δωμάτιο που έχουμε στο κέντρο, είτε μπορεί να γίνει και στο σπίτι. Το αναφέρω γιατί πολλοί σύζυγοι έρχονται εξαιρετικά αγχωμένοι και είναι καλό να τους ενημερώνουμε ότι έχουν και αυτή τη δυνατότητα, εφόσον δεν μεσολαβεί πάνω από 1 ώρα από τη στιγμή που θα κάνουν τη συλλογή μέχρι να το φέρουν στο κέντρο. Το δείγμα μετά ρευστοποιείται για περίπου 15 με 20 λεπτά και γίνεται η αρχική μέτρηση των παραμέτρων του σπέρματος, ο όγκος και ο αριθμός των σπερματοζωαρίων και ακολουθεί η επεξεργασία του δείγματος, όπου μετά από φυγοκέντρηση έχουμε συμπύκνωση σε μικρότερο όγκο και επίσης ο διαχωρισμός πυκνότητας που προσομοιάζει τη φυσιολογική πορεία των σπερματοζωαρίων μέσα από την τραχυλική βλένη και έχει σαν σκοπό την ενεργοποίηση των σπερματοζωαρίων. Τέλος, γίνεται η τελική μέτρηση του δείγματος και ανάλογα με την περιεκτικότητά του στα σπερματοζωάρια και το ιστορικό του ζευγαριού, θα αποφασίσουμε για την καλύτερη μέθοδο γονιμοποίησης. Στην περίπτωση που δεν έχουμε σπερματοζωάρια στην εξπερμάτιση, αναγκαστικά θα καταφύγουμε στις 2 μεθόδους της παρακέντησης όρχιων με λεπτή βελόνη, το FNA, είτε στην ανοιχτή βιοψία όρχιων. Αυτές οι 2 διαδικασίες μπορούν επίσης να γίνουν σε προγενέστερο χρόνο από την αιωλιψία και το δείγμα να καταψυχθεί. Προτιμούμε όμως να γίνονται την ημέρα εκείνη της αιωλιψίας για να έχουμε φρέσκο δείγμα. Αν τίποτα από αυτά δυστυχώς δεν δουλέψει, το ζευγάρι έχει 2 επιλογές. Η μία είναι να καταψύξει τα οάρια του και η δεύτερη είναι να χρησιμοποιήσει σπερμαδότη. Σπερμαδότη αγοράζουμε από 2 εξειδικευμένες για αυτό το σκοπό τράπεζες της Δανίας. Γίνεται ένας ενδελεχής έλεγχος των δοτών για λιμώδη νοσήματα και για κληρονομικά νοσήματα. Στην Ελλάδα κυρίως μας απασχολούν οι θαλασσαιμίες. Και η τελική επιλογή του δείγματος, του δότη, θα γίνει από το κέντρο, από εμάς τους εμβριολόγους, ανάλογα με την ομάδα αίματος και το φαινότυπο του συζύγου. Επίσης, οι δότες, σύμφωνα με την ελληνική νομοθεσία, είναι ανώνυμοι, που σημαίνει ότι δεν μπορεί το ζευγάρι, το παιδί, αργότερα να αναζητήσει το γενετικό του πατέρα, ούτε και εκείνος να αναζητήσει το παιδί. Η γονιμοποίηση. Έχουμε 2 μεθόδους, την κλασική και τη μικρογονιμοποίηση. Η κλασική μέθοδος είναι αυτή που πρώτο ξεκίνησε εξωσωματική, με τη γέννηση της Louise Brown το 1978. Ουσιαστικά είναι το κοντινότερο που έχουμε στην φυσιολογική διαδικασία. Οι ενδείξεις για αυτή τη μέθοδο είναι καταρχήν το σπέρμα να έχει αρκετά υψηλούς παραμέτρους, η ηλικία της γυναίκας να είναι σχετικά μικρή, ο αριθμός των οαρίων να είναι σχετικά μεγάλος, 8 με 10 θα θέλαμε ιδανικά, και εξαρτάται και από το προηγούμενο ιστορικό του ζευγαριού. Αν, παραδείγματος χάρη, έχουν προηγούμενες κοιήσεις, αν ο παράγοντας υπογονιμότητας είναι σαλπιγγικός, οπότε δεν έχει σχέση με το σπέρμα ή τα οάρια, ή αν η υπογονιμότητα είναι ανεξήγητη, στην περίπτωση αυτή και επειδή υπάρχει κίνδυνος αποτυχημένης γονιμοποίησης στην πρώτη προσπάθεια, αυτό που επιλέγουμε να κάνουμε είναι να μοιράσουμε τα οάρια σε 2 ομάδες και να κάνουμε και τις 2 μεθόδους γονιμοποίησης, και την κλασική και την μικρογονιμοποίηση. Αν δεν χρησιμοποιήσουμε την κλασική μέθοδο, θα πάμε για τη μικρογονιμοποίηση. Εδώ πρέπει να καθαρίσουμε τα οάρια από τα κύτταρα του φόρου δίσκου 2 ώρες μετά την αιωλιψία και έχουμε μια πρώτη εικόνα της μορφολογίας των οαρίων. Περίπου το 10% των οαρίων είναι ανώριμα, είναι στο στάδιο της μετάφασης 1 εδώ ή στο στάδιο του germinal vesicle. Τα οάρια αυτά στο germinal vesicle στάδιο δεν μπορούμε να τα χρησιμοποιήσουμε.
Αυτά εδώ όμως της μετάφασης 1, αν οριμάσουν κατά τη διάρκεια της επόασης μέχρι να γίνει μικρογονιμοποίηση, μπορούν και αυτά να συμπεριληφθούν στο ίξι. Η μικρογονιμοποίηση, το ίξι, ξεκίνησε να εφαρμόζεται από το 1992. Είναι επαναστατική η μέθοδος, βοήθησε πάρα πολλούς άνδρες να γίνουν πατέρες που μέχρι τότε δεν είχαν καμιά ελπίδα. Έχουν γεννηθεί μέχρι στιγμής πάνω από 2,5 εκατομμύρια Ουσιαστικά αυτό που κάνουμε είναι να κινητοποιούμε το σπερματοζωάριο και το τοποθετούμε μέσα στο οάριο με τη χρήση μιας πολύ μικρής βελόνας. Οι ενδείξεις για τη μικρογονιμοποίηση, οπωσδήποτε εξυπακούεται ότι είναι προβλήματα στο σπέρμα, χαμηλός αριθμός, κινητικότητα, παλίνδρομη εξπερμάτιση ή βιοψία, αλλά υπάρχουν και παράγοντες στους οποίους η γυναίκα καθορίζει ότι θα κάνει ίξη το ζευγάρι, όπως είναι η ηλικία, αν είναι πάνω από 40, αν έχει φτωχή ανταπόκριση στα φάρμακα, αν είχε προηγούμενη προσπάθεια εξωσωματικής με κλασική μέθοδο και η οποία δεν πέτυχε, αν ο αριθμός των αρίων είναι μικρός, αν είναι η ανεξήγητη υπογονιμότητα, όπως είπα πριν, θα μοιράσουμε τα οάρια σε 2 ομάδες, ή αν το περιστατικό αυτό θα παραπεμφθεί για προεμφυτευτικό γενετικό έλεγχο. Πριν τη γονιμοποίηση, και επειδή μπορούμε να παρατηρήσουμε τώρα τα οάρια σε μεγαλύτερη μεγέθυνση, σημειώνουμε πάρα πολλά από τα χαρακτηριστικά του οαρίου σε σχέση με το κυταρόπλασμα και σε σχέση με τα εξωτερικά χαρακτηριστικά. Ουσιαστικά δεν υπάρχει κάποιος απόλυτα καθοριστικός προγνωστικός παράγοντας στη μορφολογία που να μας λέει ότι αυτό το οάριο δεν είναι κατάλληλο να εξελιχθεί σε εγκυμοσύνη. Αυτό που έχουμε όλοι καταλήξει είναι ότι δεν χρησιμοποιούμε τα πολύ μεγάλα οάρια που έχουν το διπλό μέγεθος από τα φυσιολογικά και την κατηγορία αυτή των share clusters, οάρια που περιέχουν αυτού του είδους το σχηματισμό. Τα υπόλοιπα όλα ναι μεν σημειώνονται, αλλά μπορούμε να προχωρήσουμε στη γονιμοποίησή τους. Η γονιμοποίηση ίξη τη χρησιμοποιούμε σε ένα πολύ μεγάλο ποσοστό των περιπτώσεων, ίσως το πάνω από το 90%. Πρέπει να γνωρίζουμε ότι είναι μία επεμβατική μέθοδος, η οποία έχει ένα πάρα πολύ μικρό, αλλά υπαρκτό ποσοστό εκφυλισμού του αερίου. Κάποιοι αέροι μπορούν να μην αντέξουν τη διαδικασία. Το ποσοστό αυτό μπορεί να είναι και 1%. Και ενώ τα ποσοστά γονιμοποίησης και μορφολογίας εμβρίων από ίξη είναι τα ίδια με αυτά της κλασικής μεθόδου, πρέπει να επισημάνουμε ότι η επιλογή του σπερματοζωαρίου γίνεται από τον εμβριολόγο, ο οποίος, όσο έμπειρος και να είναι, δεν πρόκειται ποτέ να διαλέξει το ένα και μοναδικό σπερματοζωάριο το οποίο θα επέλεγε η φυσική επιλογή. Την επόμενη μέρα το πρωί, 18 ώρες μετά τη γονιμοποίηση περίπου, θα ελέγξουμε αν το οάριο αυτό είναι φυσιολογικά γονιμοποιημένο. Φυσιολογικά γονιμοποιημένα είναι τα οάρια τα οποία έχουν 2 προπυρήνες και επίσης εδώ σημειώνεται διάφορα χαρακτηριστικά σε σχέση με τους αν έχει εξαχθεί το δεύτερο πολικό σωμάτιο και διάφορα χαρακτηριστικά σε σχέση με τους προπυρήνες, το μέγεθος και το μέγεθος σε σχέση μεταξύ τους, η διάταξή τους με το πολικό σωμάτιο και διάφορα άλλα και βαθμολογείται το έμβριο σε αυτή την πρώτη φάση της πρώτης μέρας της εξέλιξης. Τα ποσοστά γονιμοποίησης από το ίξη και το IVF είναι 81% στο βιογένεσης. Το μέσο ποσοστό από βιοψία ή παρακέντηση όρχεων κυμαίνεται από 55 μέχρι 60%. Αυτό περιλαμβάνει όλα τα περιστατικά υπογονιμότητας του άνδρα, δηλαδή και αποφρακτική και μη αποφρακτική αζωσπερμία. Από καταψυγμένη βιοψία είναι γύρω στο 50 με 55 και ο αριθμός των μεταφερόμενων εμβρίων ο μέσος αριθμός είναι 2,1 έμβρια. Όπως είπα λοιπόν, την πρώτη μέρα έχουμε τον έλεγχο της γονιμοποίησης. Τη δεύτερη μέρα περιμένουμε ιδανικά το έμβριο αυτό να έχει εξελιχθεί στα 2 με 4 κύτταρα. Ακριβώς αυτά τα στάδια που έδειξε η κυρία Χατζημελετίου πριν. Την τρίτη μέρα έχουμε το έμβριο στα 6 με 8. Να σημειώσω εδώ ότι δεν θέλουμε να έχουμε παραπάνω κύτταρα από αυτά. Δηλαδή λιγότερα επίσης δεν είναι καλό, αλλά και περισσότερα, αν ένα έμβριο προχωράει πολύ γρήγορα, δεν είναι καλό σημάδι. Την τέταρτη μέρα έχουμε το στάδιο του μοριδίου, την πέμπτη μέρα της βλαστοκίστης και την έκτη μέρα έχουμε μια διωγγωμένη, ιδανικά μια χάτσεν βλαστοκίστη. Τι παρατηρούμε στη διάρκεια της εξέλιξης των εμβρίων, τι σημειώνουμε επίσης, το βαθμό θρηματισμού, δεν θέλουμε να έχει το έμβριο αυτά τα θραύσματα ή το ποσοστό αυτό να είναι χαμηλότερο το 25%. Δεν θέλουμε να έχει πολυπύρινα βλαστομερίδια, όπως βλέπετε σε αυτή τη φωτογραφία. Και δεν θέλουμε να είναι άνισα τα βλαστομερίδια μεταξύ τους. Αυτά τα 2 τελευταία χαρακτηριστικά έχουν συνδεθεί με ανιφπλοειδίες. Την τέταρτη μέρα της εξέλιξης των εμβρίων είμαστε στο στάδιο του μοριδίου.
Θα θέλαμε να έχουμε ένα τέτοιο μορίδιο, όλα τα κύτταρα του εμβρίου να είναι ενοποιημένα, όχι μερικώς, ούτε να έχουμε μεγάλο θρηματισμό. Και τέλος, την 5η μέρα της εξέλιξης βαθμολογούμε τη βλαστοκίστη, ανάλογα με το στάδιο που βρίσκεται, αν είναι άρχουσα ή διωγγωμένη ή εκολαπτώμενη, το βλαστόκυλο, την έσω-κυταρική μάζα από την οποία θα προκύψει και το έμβριο και τα κύτταρα της τροφοβλάστης. Λοιπόν, πότε μπορεί να γίνει η εμβριομεταφορά? Η εμβριομεταφορά μπορεί να γίνει είτε τη δεύτερη, είτε την τρίτη, είτε την 5η μέρα της εξέλιξης των εμβρίων και μέχρι την 6η μέρα, γιατί μετά χάνουμε το παράθυρο της εμφύτευσης. Για να αποφασίσουμε πότε θα γίνει η εμβριομεταφορά, θα πρέπει να συζητήσουμε με βάση τον αριθμό των διαθέσιμων εμβρίων, τη μορφολογία τους και τις προηγούμενες προσπάθειες του ζευγαριού. Αν, για παράδειγμα, έχουμε λίγα έμβρια, τότε μπορούμε να μεταφέρουμε νωρίς τη δεύτερη, την τρίτη μέρα. Αν έχουμε πολλά έμβρια και εξελίσσονται όλα περίπου το ίδιο, τότε για να κάνουμε καλύτερη επιλογή θα αποφασίσουμε να μεταφέρουμε την 5η μέρα της εξέλιξης. Πόσα έμβρια μεταφέρουμε? Μέχρι τώρα μπορούσαμε να μεταφέρουμε σε κυρίες κάτω των 40 ετών μέχρι 3 έμβρια, ενώ σε κυρίες πάνω των 40 επιτρεπόταν η μεταφορά μέχρι και 4 εμβρίων. Τώρα, με μια οδηγία από την Αρχή Υποβοηθούμενης Αναπαραγωγής για τις μονάδες εξωσωματικής που δημοσιεύτηκε τώρα στις 29 Ανάτου, ρητά καθορίζεται ότι η κυρία όταν είναι κάτω το 35 θα πρέπει να μεταφέρει μέχρι 2 έμβρια το πολύ, μεταξύ 35 και 40, 2 έμβρια στο πρώτο, 2 στο δεύτερο και έως 3 στον τρίτο κύλο, και από 40 χρονών έως 3 έμβρια και από 40 και πάνω έως 4 έμβρια. Επίσης, διευκρινίζεται ότι αν τα οάρια αυτά προέρχονται από δωρεά, υποχρεωτικά θα πρέπει να μεταφέρονται μόνο 2. Και τέλος, να σας πω λίγο για την κρυοσυντήρηση. Έχουμε 2 μεθόδους, την αργή κατάψυξη και το vitrification, την ιαλοποίηση. Πηγαίνουν και οι 2 εξαιρετικά καλά. Είμαστε στο εργαστήριο φανατική της αργής κατάψυξης στο πρώτο στάδιο της εξέλιξης, την πρώτη, δεύτερη, την τρίτη μέρα, με πάρα πολύ καλά εξαιρετικά αποτελέσματα που θα σας πει η κυρία Καραστεφάνου μετά από μένα. Και την ιαλοποίηση την χρησιμοποιούμε στην περίπτωση που έχουμε οάρια και βλαστοκίστης. 90%, δηλαδή 9 στις 10 γυναίκες έχουν ευρωμεταφορά από την αργή κατάψυξη, ενώ το ποσοστό επιβίωσης των οαρίων από ιαλοποίηση είναι 77,3% και το ποσοστό γονιμοποίησης των οαρίων που έχουν επιβιώσει είναι 78%. 81% είναι, να σας θυμίσω, το ποσοστό γονιμοποίησης των φρέσκων οαρίων, οπότε είναι απόλυτα συμβατή. Είμαστε 3 κλινικοί εμβριολόγοι στο εργαστήριο, η Θωμαή Σανοπούλου, η Αλέκα Τογμακίδου και εγώ. Θέλουμε να χτίσουμε μια σχέση εμπιστοσύνης με τους γυναικολόγους που παραπέμπουν σε εμάς τα περιστατικά και είμαστε πάντα εκεί για να σας λύσουμε οποιαδήποτε απορία ή διευκρίνηση. Σας ευχαριστούμε πάρα πολύ για την προσοχή σας. Καλησπέρα σας κυρίες και κύριοι συνάδελφοι. Εγώ θα σας παρουσιάσω σήμερα ένα μέρος της κλινικής εφαρμογής των μεθόδων υποβοηθούμενης αναπαραγωγής που εφαρμόζουμε στη μονάδα μας. Με την πρώτη επίσκεψη του ζευγαριού στο κέντρο γίνεται η πρώτη κλινική εκτίμηση με ενημέρωση από το ήδη υπάρχον ιστορικό, εάν υπάρχει βέβαια, από τον παραπέμποντα θεράποντα ιατρό ή η συμπλήρωση αυτού. Ζητούνται, αν κριθεί απαραίτητο, συμπληρωματικές εξετάσεις. Γίνεται εκτίμηση του ζευγαριού συνολικά και λαμβάνονται υπόψη το βάρος, το ύψος, η αντιμιλέριαν ορμόνη, η FSH της γυναίκας. Διενεργείται επίσης, εάν δεν υπάρχει, ένα βασικό υπερηχογράφημα, το οποίο περιλαμβάνει, πέρα από την εξέταση για οποιαδήποτε παθολογία που μπορεί να υπάρχει, την
την μέτρηση των οθυλακίων και ένα ντόπλερ αιμάτωσης των οθικών. Με βάση αυτά γίνεται η επιλογή του θεραπευτικού σχήματος, του πρωτοκόλλου το οποίο θα επιλεχθεί. Εδώ υπάρχει ειδικά διαμορφωμένος χώρος για τη συμβουλευτική και ακολουθεί το υπερηχογράφημα, το βασικό, στο οποίο κοιτάμε πέρα από τις διαστάσεις της μήτρας και για τυχόν παθολογία που μπορεί να υπάρξει, είτε οι νομιώματα, εάν βρεθούν, τα οποία εξετάζεται κατά πόσο μπορεί να επηρεάζουν ή όχι την ενδομήτριο κοιλότητα, την ύπαρξη κίστεων ή όχι στις οθήκες, την ύπαρξη ενδομητρίωσης, υδροσάλπικας, μετριέται ο όγκος των οθικών. Όπως βλέπετε, καθοδηγούμαστε από τα λαγόνια σε επιμήκη και σε εγκάρσια τομή, έτσι ώστε να δούμε τις οθήκες. Μετράμε τα antral follicles, εδώ, και γίνεται και ένα ντόπλερ αιμάτωσης των οθικών. Σε ένα τυπικό κύκλο τώρα διέγερσης με ανταγωνιστή, έρχεται το ζευγάρι, η γυναίκα, τη δεύτερη-τρίτη μέρα της περίοδου. Γίνεται πάλι έλεγχος της FSH, της ιστραδιόλης, προγεστερόνης και της LH, το αναφέρω εδώ. Ένα υπερηχογράφημα ακολουθεί ενδοκολπικά, στο οποίο ελέγχουμε το πάχος του ενδομητρίου, το επιθυμητό είναι να είναι κάτω από 5 χιλιοστά, και ο αριθμός των οθυλακίων. Καθορίζεται τώρα λοιπόν η δόση της FSH και έχουμε έναρξη της θεραπείας. Αυτό είναι το υπερηχογράφημα όπου βλέπουμε αυτά στα οποία αναφέρθηκα, το ενδομήτριο, τις οθήκες, ώστε εξετάζουμε να μην υπάρχει και κάποιο κιστικό μόρφωμα, για να μπορέσει η γυναίκα να μπορεί να επηρεάζει το ορμονικό της προφίλ, αλλά και τη διέγερση. Στη συνέχεια, συνήθως έρχεται γύρω στην 5η με 6η εβδομάδα, μέρα διέγερσης, γίνεται έλεγχος πάλι ορμονικός, ιστραδιόλης, LH, προγεστερόνης, το υπερηχογράφημα, όπου επιθυμητό είναι πλέον το πάχος του ενδομητρίου να είναι πάνω από 5 χιλιοστά και ο αριθμός των θυλακίων που έχουμε, η διάστασή τους να είναι πλέον πάνω από 8 χιλιοστά. Αυτή τη μέρα συνήθως γίνεται και η έναρξη του ανταγωνιστή. Εδώ υπερηχογραφικά βλέπουμε τη μέτρηση ακριβώς σε 2 διαστάσεις του οθυλακίου. Γίνεται μέτρηση όλων των υπάρχοντων και καταγράφονται. Ανάλογα με την πορεία, ακολουθεί η εξέταση κάθε 2-3 μέρες, μπορεί και την επόμενη μέρα, και εφόσον το μέγεθος των οθυλακίων είναι πάνω από 16 χιλιοστά και τα επίπεδα της ιστραδιόλης ικανοποιητικά, γίνεται επαγωγή της τελικής οθυλακιορυξίας είτε με β-χωριακή, είτε γίνεται το agonist triggering με GnRH αγωνιστή. Και αυτό σε περιπτώσεις όπου είτε έχουμε εικόνα ότι μπορεί να ακολουθήσει κάποια υπερδιέγερση, να έχουμε υπερδιέγερση των οθικών, ή αν θέλουμε να καταψύξουμε για λόγους, παραδείγματος χάρη, αυξημένης προγεστερόνης. Ακολουθεί ολιψία 36 ώρες μετά, η οποία είναι υπερηχογραφικά καθοδηγούμενη. Βλέπετε εδώ σε μια πραγματική εικόνα την βελόνη πώς είναι μέσα στο οθυλάκιο. Γίνεται σε συνθήκες αντισηψίας στο χειρουργείο. Εδώ είναι μια εικόνα που έχουμε πάρει από μια ολιψία, ένα βίντεο. Βλέπουμε τα λαγόνια, παίρνουμε θέση, αυτή είναι η οθήκη με τα οθυλάκια. Βλέπουμε πού βρίσκονται τα λαγόνια, έτσι ώστε να έχουμε ασφαλή είσοδο της βελόνης μέσα στο οθυλάκιο. Γίνεται αναρρόφηση του οθυλακικού υγρού. Και εφόσον το επιτρέπει και η ανατομία της γυναίκας, η θέση της οθήκης είναι προτιμότερο, δεν βγαίνει τελείως όπως βλέπετε η βελόνη από την οθήκη, αλλάζοντας με ήπιες κινήσεις της κεφαλής, μπαίνουμε στο επόμενο
οθυλάκιο που γίνεται η αναρρόφηση του οθυλακικού υγρού. Μέχρι ότου γίνει λήψη από όλα τα οθυλάκια. Εφόσον λοιπόν έχουμε πάρει τα οάρια και τα έχουμε παραδώσει στο εργαστήριο, γίνεται και γίνει η γονιμοποίηση, τη δεύτερη-τρίτη μέρα συνήθως ή την πέμπτη μέρα στο στάδιο της ολοστοκής γίνεται η βρυμεταφορά. Αυτό σε φρέσκους κύκλους. Έχουμε όμως και τη μεταφορά των κρυοσυντηρημένων εμβρίων, όπου εκεί το πρωτόκολλο που ακολουθούμε είναι τη δεύτερη-τρίτη μέρα της περίοδου. Γίνεται πάλι έλεγχος υπερηχογραφικός του πάχους του ενδομητρίου, ελέγχονται τα επίπεδα της ιστραδιόλης, LH και της προγεστερόνης και γίνεται έναρξη θεραπείας με ιστρογόνα στην αρχή, περός ή υπερβαζινάλης αν χρειαστεί, συμπληρωματικά και έναρξη της προγεστερόνης στη φάση της υποστήριξης οχρηνικής φάσης. Συνολικά γίνεται παρακολούθηση κατά τακτά χρονικά διαστήματα και η εμβριομεταφορά. Η οποία εμβριομεταφορά, όταν δούμε περιχογραφικά ότι το ενδομήτριό μας έχει ένα ικανοποιητικό πάχος, γίνονται αρκετές μετρήσεις συνολικά και βγαίνει ένας μέσος όρος για να δούμε αν είναι ικανοποιητικό το πάχος και η μορφολογία του ενδομητρίου. Ακολουθεί η εμβριομεταφορά, η οποία γίνεται με ειδικούς καθετήρες. Όπως βλέπετε εδώ, είναι υπερηχογραφικά καθοδηγούμενη. Φτάνει ο ειδικός καθετήρας μέχρι ένα σημείο της ενδομήτριου κοιλότητας. Και έτσι ολοκληρώνεται η μεταφορά στο IVF. Τώρα, όσον αφορά την σπερματέγχυση, οι προϋποθέσεις, όπως πολύ καλά γνωρίζετε, είναι να υπάρξει οθυλακιορυξία αν κάνουμε ένα φυσικό κύκλο ή πρόκληση με φάρμακα. Να είναι διαβατές οι σάλπιγγες και να έχουμε ένα ικανοποιητικό σπερμοδιάγραμμα, τουλάχιστον 15, να πλησιάζει τουλάχιστον σε αυτές τις τιμές που έχουμε 15 εκατομμύρια ανά ml, μια κινητικότητα γύρω στο 40%, μια μέση κινητικότητα και μορφολογία φυσιολογικά σπερματοζωάρια στο 4% περίπου. Καθορίζεται η δόση της FSH και γίνεται η έναρξη θεραπείας. Όπως αναφέρθηκε και η κυρία Χατζιωάννου, τουλάχιστον όσον αφορά στον αριθμό των εμβρίων που μεταφέρονται, εγώ θα σας πω τα καινούργια δεδομένα που μας δίνει η Εθνική Αρχή Ιατρικώς Υποβοηθούμενης Αναπαραγωγής με το ΦΕΚ στις 29 Σεπτεμβρίου, ότι σε περίπτωση σπερματέγχυσης με πρόκληση πολλαπλής οθυλακιορυξίας μετά από χορήγηση ορυκτικών φαρμάκων, η μονάδα δεν επιτρέπεται να προχωρήσει ολοκλήρωση του κύκλου όταν η γυναίκα είναι κάτω από 35 ετών και έχει πάνω από 3 οθυλάκια, όρημα, και τα επίπεδα της ιστραδιόλης την ημέρα της πρόκλησης ορυξίας είναι πάνω από 800 έως 900 πικογράμμα ανά ml. Αυτό εδώ σε έναν πίνακα, όπου φαίνεται η ηλικία της γυναίκας, ο αριθμός των όριμων οθυλακίων και η ιστραδιόλη αίματος. Έτσι, όταν έχουμε μια γυναίκα η οποία είναι πάνω από 35 ετών και αριθμό όριμων οθυλακίων πάνω από 3, το επιτρεπτόμενο όριο της ιστραδιόλης είναι 800-900 πικογράμμα και τότε προχωράμε. Δεν μπορούμε πλέον να προχωρήσουμε σε σπερματέγχυση, αλλά αναγκαζόμαστε είτε η γυναίκα να σταματήσει, είτε να προχωρήσουμε σε IVF. Το ίδιο ισχύει στην περίπτωση που η γυναίκα είναι 36-39 ετών και έχουμε πάνω από 5 οθυλάκια και ιστραδιόλη πάνω από 1200-1500 πικογράμμα ανά ml, ή όταν η γυναίκα η οποία είναι πάνω από 40 χρονών, τότε η απόφαση λαμβάνεται από την μονάδα για την τύχη του κύκλου και πάλι βέβαια. Τα αποτελέσματα, όσον αφορά τα αποτελέσματά μας στη μονάδα, σε περισσότερους από 8.500 κύκλους την τελευταία επταετία, από το 1η του 2006 έως 30 του 2014, σε φρέσκους κύκλους, στους τελευταίους φρέσκους κύκλους, με μέση ηλικία των ασθενών γύρω στα 36 έτη, με το ελάχιστο τα 24 και το μέγιστο τα 48, το μέσο ποσοστό γονιμοποίησης ήταν 81,04%, με μέσο αριθμό μεταφερόμενων εμβρίων 2,1.
Όσον αφορά τα αποτελέσματα σε φρέσκους πάλι κύκλους αναοληψία, είχαμε θετική χωριακή στο 32,4% με κλινική εγκυμοσύνη στο 27,6%. Και αναεμβρυομεταφορά, θετική χωριακή στο 39,3% και κλινική εγκυμοσύνη στο 36%. Εδώ βλέπουμε ότι τα ποσοστά πέφτουν όσο αυξάνεται η ηλικία της γυναίκας και αναοληψία και αναεμβρυομεταφορά. Τώρα, όσον αφορά την μεταφορά κρυοσυντηρημένων εμβρίων, έχουμε τα ποσοστά επιβίωσης και εμβριομεταφοράς κρυοσυντηρημένων, βλέπετε ότι είναι στο 90,6%, είναι αρκετά υψηλό το ποσοστό, θα έλεγα πολύ ψηλό. Λοιπόν, και έχουμε μια θετική χωριακή ανεμβριομεταφορά στο 41,35% και σε παρένθεση βλέπετε το ποσοστό της θετικής χωριακής σε φρέσκο κύκλο που είναι στο 39,3%, το οποίο είναι απόλυτα συγκρίσιμο. Το ίδιο και στα ποσοστά κλινικής εγκυμοσύνης ανεμβριομεταφορά. Βλέπουμε ότι στη μεταφορά κρυοσυντηρημένων έχουμε κλινική εγκυμοσύνη στο 33,36%, ενώ στο φρέσκο είμαστε στο 36%. Όσον αφορά στην δωρεά οαρίων, η γονιμοποίηση με μικρογονιμοποίηση είναι στα επίπεδα του 84,23%, η θετική χωριακή στο 48,24% και κλινική εγκυμοσύνη έχουμε στο 41,22%. Με μέση ηλικία ληπτριών τα 41,29 έτη και μέση ηλικία πετριών στα 27. Στο on-site vitrification η γονιμοποίηση είναι στο 78%, η θετική χωριακή στο 46,43% και η κλινική εγκυμοσύνη στο 34,48%. Σας ευχαριστώ πάρα πολύ για την προσοχή σας. Παρουσιάσεις και εσάς βέβαια για την υπομονή σας. Ευχαριστούμε πολύ και όλες και όλοι είστε καλεσμένοι στο γεύμα το οποίο θα ακολουθήσει στο μπαλκόνι. Ο καιρός ευτυχώς μας ευνοεί για να περάσουμε με ένα ωραίο μεσημέρι. Σας ευχαριστούμε πολύ για την παρουσία σας.